βιώσουμε 24 ώρες στον ατόλο της Πάνηθας. Λοιπόν, θα μπούμε μέσα και θα πέσει ένα ντουβάρι πάνω στο κεφάλι μας και θα πέτει. Πηγαίνουμε με το τελεφέρι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα πέντε. Λοιπόν, πάμε εκεί πάνω. Είναι από πάνω που έρχεται. Μας τα να πάμε. Περιμένουμε ταξί εδώ πέρα. Βγήκαμε από το λεωφορείο. Ο ταξιτής θα έρθει ακριβώς στο Χαμάκη. Δύο είχε πει. Λοιπόν, είναι. Τι ώρα είναι? 2:30. 3 η ώρα. Δεν θα μας δεχτούν πάνω στο τελεφερίκ. Τι ώρα είναι? Και εμείς είμαστε κάτι άστιγοι. Και 30. Ό,τι σιγά μην πάρει 20 λεπτά. Τώρα βρέχει πολύ, παιδιά. Τώρα βρέχει πολύ. Φτάσαμε, δεν ξέρω πού φτάσαμε. Εδώ μέσα είναι το καζίνο. Ευχαριστούμε. No. Μπαίνουμε. Αβάτσου. Αυτό είναι 1500. Τώρα τι έγινε? Πες μην κάνεις φασάδια, θα βγάζω. Δεν φαίνεται κάτι. Σε πόση ώρα φτάνουμε? 6-7 λεπτά. Εντάξει του. Θα μπούμε τώρα μέσα στο διαδρόμο, στο σπάι και θα δείτε μια ξύλινη σκάλα, θα ανέβει έναν οδό πάνω και θα βγείτε στο Ωραία, ευχαριστούμε. Να είστε καλά, να παραμείνετε καλά. Πάμε στην κάτω. Amber Alert. Χάθηκαν 4 αυτιστικά παιδιά μέσα στο βουνό της Πάρνηθας. Το έλεγε και ένας ακριβώς. Ζίμπεν, ζίμπεν. Λοιπόν, αυτή η κυρία μας είπε ότι μπορεί να μας φάνει λύκη. Ότι έχει λύκη στο βουνό. Αλλά άμα πιάσει και η καταιγίδα θα πεθάνουμε από το πλοίο. Έχει ομίχλη, λύκους, καταιγίδα, αρκούδες, μους Και σαλγκάρι. και σαλιγκάκια φυσικά. Έχουμε σακούλες μαζί. Τελικά πηγαίναμε λάθος και μας είπαν ότι είμαστε αυτίστες. Πού μας κατάλαβαν ότι δεν είμαστε για το καζίνο? Πώς πάλι? Τώρα απλά πάμε. Κάτι. Μπράβο. Πάνε για αυτό που δεν φαίνεται τίποτα. Τι είναι εδώ? Τώρα πηγαίνουμε στο Λύκειο, άντε σας. Ωραία, τώρα καθάρισε. Παλούτσιο. Πανάκι. Δεν βλέπεις. Είναι ατμόσφαιρα. Λέω ποιο μέρα έγινε ρε μαλάκα. Να το παιδιά του σανατόρια. Θα είμαστε, θα είναι το κινητό κάτω και θα φαίνεται το σανατόριο που στιγμή θα είμαστε έτσι. Ποιο είναι αυτό? Ω, το σανατόριο! Πάμε στο γραφείο. Παιδιά. Θα σταματήσουν το stop. Τεράστια είναι μάλλον. Σαν χαϊδούρια είναι τα μπάσταρδα. Έλα να τα μας επιτεθούν όλα. Yes. Εγώ μου το χάιντο. Yes. Δεν τα φτάσαμε παιδιά. Μια μαλακία εγώ από τα βίντεο φαίνονταν πιο ωραίο. Τι βλάσσε μου δεν είναι στο μας είναι. Μαλάκα τεράστια. Έτσι μου φωτογραφίες παλιά χείλα. Εγώ πιστεύω να απαγορεύεται. Απαγορεύεται και σου. Και άλλη παλιά.
Βρήκαμε την τρύπα, από εδώ βάζεις το καβλί σου για να περάσει καλά. Δεν τρυπώνω από εδώ. Παιδιά, υπάρχουν levels σε this shit. Δεν παίρνω από εδώ, ρε μαλάκα. Εμείς έχουν κλειδιά, μπαμε δεν τα ξεπλώνουμε όλα. Από κάτω τότε. Γεια. Αχα. Ποιος είναι μέσα? Άντε πάμε. Έλα, εδώ είναι κάτω. Μαρέα. Πόσο μιλήσεις σαν τώρα το γεια. Πάρε κάτσε πάλι. Άι, καφενιάντε, έλα ρε. Εντάξει κοπάτος. Εντάξει δεν έχει κανένα μέσα. Είναι κανένας μέσα. Εκεί γέμισε με νερά. Μέχρι εδώ θα πάμε και φύγουμε. Αλλά... Α, εδώ είναι η σκάλα ρε. Δες από εδώ ανεβαίναν. Στο μάρι στην εδώ. Εκεί έχει άλλη τρύπα. Πάμε να φύγουμε. Μπορεί να μπερμάσει. Πάμε να φύγουμε. Λίγο, λίγο. Πάμε εκεί λίγο. Μην παίζεις με τον κίνητο. Κοιτάτε γύρω σου, μην έρθει κανένας μάλλον. Ποια γάτα. Λίγος μιλάμε μόνο. Το βλέπεις, όντως γάτα είναι. Πού? Έχει γάτες εδώ μέσα. Καλά λάφια είδαμε, γάτες δεν μας Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε πίσω. Λίγο, λίγο. Σκάσε λίγο, asta δεν προχώρα. Ρε, έχουμε πάει μες στον υπόνομο. Πάμε να φύγουμε. Έχουμε πάει μες στον υπόνομο ρε μαλαξικά. Τώρα θα πετάγω πίσω. Μήπως σου μείνει την τρύπα. Τραβάω. Δεν θα πέσω και με μια κούβα. Εξαγρώμα! Μην χαθούμε μαλάκα, να θυμάστε από πού ήρθαμε. Πάμε, Ερμή. Προσοχή. Μαλάκα δεν είναι γάτα. Τι είναι? Τι είναι? Δεν ξέρω, μπορεί να είναι γάτα, όχι να είναι μεγάλο ήταν. Από εδώ ήρθαμε. Μάτι Παναγία δεν είναι γάτα. Εντάξει ρε μαλαξικά, γεμίστε, μην τρέχεις. Ήτανε μαύρο και μεγάλο. Στο καβλί μου. Μαλάκα, μάλλον έχει λίγο μέσα. Μάτι Παναγία, ήταν κάτι μαύρο και μεγάλο. Γρήγορα θα με φάει γκράνι, φύγε. Έλα ρε, έπρεπε να το βγάλουμε βίντεο. Πιο καλά, Cheese! Cheese! Άμα τα κόψεις τα κλείπεις. Και λέμε εντάξει γάτα. Και κάνει, δεν είναι. Τόσο πάνω ρε μαλάκα. Α, και εδώ έχει ρε μαλάκα. Για δέστε με. Κανόνισε να πάμε κοντά και να... Από εδώ ήταν το άνοιγμα, θυμάμαι. Ναι, από εδώ ήταν. Ναι, παλιά παιδί κάτι. Είμαστε παιδιά μου που πάρουν μουσική χρόνο. Όχι, πίνω γιατί η μπαταρία μου πέφτει άγρια και δεν θα έρθω. Με το βράδυ που θα έρθουν οι λίγοι. Θα γίνει. Μόνο μην τρέξει. Ελάτε να βγάλουμε εδώ μια φωτογραφία. Δεν φαίνεται καλά ρε. Δεν φαίνεται. Γιατί έχουμε μακριά από τον ένα. Ναι, μαλάκα, τώρα είναι εκατομμύρια. Δεν είστε μες στο καζίνο. Πήγε, γύρισα. Ούτε εδώ παιδιά φρέα. Μαλάκα. Δεν είναι. Μαλάκα, όλη την Αθήνα. Αυτή είναι Παναγιά. μπρέα. Μάλλα. Θα φύγουμε κάτω στο άπειρο. Σκέψου να αφήσεις και να κάνει έτσι. Κάντε πίσω, κάντε πίσω. Κάντε να ρε! Να το, να το. Και εμείς από εκεί πάμε. Έρμη.
Για περνάμε μέσα το δάσος. Estamos aan ski, η αγριγούρνα, κάτες, κότες. Ένα πακ, ένα γούρπα. Και όλοι μαζί, τσαντάμα. ζώα μπορεί να έχει κανένα μπαλαμπό. Δεν πάνε. Το δέρνει το μάλλον. Πιο καλά να έχει ένα μπαλάβο να το τελειώσουμε μια. Έπρεπε να πάρουμε τσάι μαζί μας, να το πούμε ίσα Εγώ πρέπει να πάρω το ξύλο μαζί. Τώρα, μαλάκα πώς. Δεν θα πήγαινα τώρα με τίποτα. Με ήμασταν όλοι μαζί, πρέπει να ήμασταν μαλάκα. Αφού είναι παλαβήμα τέτοια ώρα. Αΐτη τι θα ήμασταν, αφού οι άλλοι πάνε σανατόρια εδώ. Τι είναι, Αλεπός. Αλεπό έχουμε δει στο μισό μέτρο. Ναι, άμα είναι Αλεπός. Μπορεί να είναι τσακάλι, λέμε. Άντε ρε μαλάκες, πάμε, θα μας περιμένει ο Ιάσονας.